ilovetv.gr. Μπες, δες. Πώς βλέπω I Love TV? Συνδέομαι στο ίντερνετ. Εισάγω την ηλεκτρονική διεύθυνση www.ilovetv.gr. Βλέπω τις αμέτρητες επιλογές. Επιλέγω την αγαπημένη μου σειρά. Επιλέγω εγγραφή. Εισάγω τα στοιχεία μου. Μόλις επιβεβαιωθεί η εγγραφή μου στην υπηρεσία, λαμβάνω ενημερωτικό email με τη διεύθυνση σύνδεσης. Κάνω κλικ. Για να κάνω είσοδο, δίνω τα στοιχεία μου και 5 ώρες δωρεάν θέασης είναι δικές μου. Αφού ολοκληρωθούν οι 5 ώρες δωρεάν θέασης, μπορώ να αποκτήσω μηνιαία συνδρομή μόνο με 9,99 ευρώ. Για τον τρόπο πληρωμής έχω 2 επιλογές. Αγοράζω την κάρτα I Love TV από το περίπτερο της γειτονιάς μου ή αγοράζω με την πιστωτική ή χρεωστική μου κάρτα κάνοντας κλικ στην «Αγορά συνδρομής» από το λογαριασμό μου. Καλή απόλαυση!